Ιταλία τώρα έστειλα πολύ στρατό να εισβάλλω και στην Πολωνία. Μια στο πιάτο μου πέφτουν οι χώρες όλες, δίχως να αντισταθούν μέσα σε λίγες ώρες. Τρώγοντας έρχεται η όρεξη, ανοίγει αμέλεια και την Ευρώπη σαν χορό μου τρέχουνε τα σάκια. Είμαι ο Μπενίτο Μουσολίνι, του Χίτλερ ο Μοντράτος της Ιταλίας, αρχηγός και δικτάτοράπητος. Όμως κάπου μέσα μου με συγκοντρώει η ζήλια που παίρνει τα καλύτερα και μου φτάσαν τα χείλη. Πρέπει κι εγώ να κάνω κάτι και αμέσως να ενεργήσω. Ένα πιο κοντό κομμάτι άμα θέλω να τσιμπήσω. Να η μικρούλα η φτωχή και νόστιμη Ελλαδίτσα. Θα είναι στο τσεπάκι μου σε μια εβδομαδίτσα. Όσο κι αν λυμπίζεσαι, τα φτωχά μου εδάφη, κάθε σου προσπάθεια θέλει να πάει στράφη. Αρκετοί προσπάθησαν να με κατακτήσουν και τα χρόνια τα παλιά να με κυβερνήσουν. Τα γενναία μου παιδιά προτάσουν πάντα στήθη και άπρακτα διαλύονται των εχθρών τα στήθη. Μην κινήσεις κατά δω, θα το μετανιώσεις. Το τσαρούχι του τσολιά στο κορμί θα νιώσεις. Ούτε να το σκέφτεσαι άκρη με Μουσολίνι. Μήτε ένα μέτρο δύσκολο Έλληνας δεν είναι. Όσο κι αν μελετάς φαρέμα το πιανό μπροστά σου εμένα, ναι, θα βρεις άμυαλη Ιταλιάνα. Όχι μια πάτη στα ουράνια θα τυχήσει. Τα άγια του τα κόμματα που κανείς δεν θα πατήσει. Στη σπίτι τα ψηλά βουνά, από την πρώτη μέρα στο σβέρκο θα είναι τα πόδια σου ακούγοντας αέρα. Κύριε Πρωθυπουργό, γιατί θέλω να του δώσω μια εξαιρετικά επίγουσα ανακοίνωση. Να τον ξυπνήσω, κύριε Πρεσβευτά, θέλετε τον ίδιο. Μάλιστα, θέλω να δω τον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Πρόκειται για μια σπουδαία ανακοίνωση της κυβέρνησής μου. Αμέσως. Σας ζητάει να εξοχότατε. Ποιος είναι τέτοιανό? Καλημέρα σας κύριε Γκράτσο, καθίστε. Τι σας φέρνει εδώ τέτοια ώρα? Μας συγχωρείτε πάρα πολύ εξοχότατε για την ανησυχία. Ορίστε αυτό το επίγον τηλεσύγραφο το οποίο μόλις έλαβα από την κυβέρνηση μου. Η Ιταλική κυβέρνηση ζητάει από την ελληνική να δώσει τις κατάλληλες διαταγές προς τις στρατιωτικές αρχές για να μπορέσει καταρχήν να πραγματοποιηθεί με ειρηνικό τρόπο. Εάν τα ιταλικά στρατεύματα συναντήσουν αντίσταση, αυτή θα ξεπεραστεί με τα όπλα. Όχι, αυτό δεν μπορεί να γίνει. Τα εδάφια αυτά τα υπερασπίζονται οι προγόνοι μας εδώ και χιλιάδες χρόνια τώρα. Είναι ποτισμένα με αίμα ηρώων. Όχι, η Ελλάδα δεν πρόκειται να επιτρέψει κάτι τέτοιο. Κύριε Γκράτσι, δεν μπορώ να αναλάβω τέτοια ευθύνη απέναντι στην ιστορία.